Voulez-vous que je vous raconte la danse des... Να σας διηγηθώ το χορό Danse des Lits. C'est comme ça que s'appelle cette danse. Έτσι ονομάζεται αυτός ο χορός. Danse des Lits. À la gloire de la capitale de l'Inde, la ville de Delhi. Προς τιμή της πόλης του Δελχή, της πρωτεύουσας της Ινδίας. C'est une jeune femme, danseuse réputée, qui l'a créée. Το χορό αυτό τον δημιούργησε μια νέα γυναίκα, μια διάσημη χορεύτρια. Un jour, elle s'est retrouvée en tournée dans la ville de Delhi. Κάποτε βρισκόταν σε περιοδεία με τον μπαλέτο στην πόλη του Δελχή. Και μια μέρα βρέθηκε σε ένα πολύ παράξενο μέρος. Και στο μέρος αυτό υπήρχε πολύ οδύνη, ήταν μια αγορά. Et là-bas, il y avait de misérables estropiés et des vendeurs crasseux de bijoux contrefaits. Και εκεί υπήρχαν εξαθλιωμένοι, ακροτηριασμένοι, βρωμεροί πλανόδιοι. Et là-bas, en pleine chaleur, les masses sorcières pourries étaient suspendues et les gens mangeaient leur nourriture avec leurs mains crasseuses. Και μέσα στη ζέστη κρέμονταν σάπια κρέατα και οι άνθρωποι έτρωγαν μέσα στη βρωμιά και τις ακαθαρσίες. Et voilà qu'en voyant tout ça, la danseuse a tout à coup éprouvé une douleur aussi intense que si on lui serrait contre la poitrine un morceau de fer chauffé à blanc. Και βλέποντας όλα αυτά, εκείνη η χορεύτρια ένιωσε ξαφνικά έναν ντόλερ τόσο δυνατό, σαν να της έμπηγαν στο στήθος ένα κομμάτι πυρωμένο σίδερο. Telle était la douleur tout à coup éprouvée par cette danseuse alors qu'elle se trouvait au milieu de ce marché. Τόσο φοβερός ήταν αυτός ο δυνατός πόνος που ένιωσε η χορεύτρια την ώρα που βρισκόταν στο κέντρο της αγοράς. Ce n'était pas une douleur causée par tous ces gens, ce n'était pas une douleur causée par la destinée de ces gens, c'était leur douleur, la douleur de ces gens eux-mêmes. Ο δικός τους οδύνη, η δικιά τους οδύνη, η οδύνη αυτών των ίδιων των ανθρώπων. Καταλαβαίνετε τι σας λέω? Elle n'a pas éprouvé une douleur causée par eux, elle a éprouvé leur douleur à eux. Δεν ένιωσε εκείνη έναν πόνο που οφειλόταν στους άλλους. Ένιωσε τον πόνο των άλλων. Elle a éprouvé la douleur de tous ces gens. Πόνεσε τον πόνο όλων αυτών των ανθρώπων. Elle n'avait pas pitié d'eux, elle ne pensait pas à leur destin malheureux. Δεν είναι ότι αισθάνθηκε ήκτο για αυτούς και για τη μοίρα τους. Tout simplement, tout à coup, éprouver la douleur de tous les gens qui l'entouraient par hasard. Απλούστατα, πόνεσε ξαφνικά τον πόνο όλων αυτών των ανθρώπων που κατά τύχη βρέθηκαν γύρω της. Elle s'est soudain mise à sentir dans les gens autour d'elle beaucoup de douleur. Άρχισε ξαφνικά να αισθάνεται έναν πολύ δυνατό πόνο. Εκεί, ανάμεσα στους ανθρώπους αυτούς, έναν πολύ δυνατό πόνο. Toute cette douleur, la douleur de tous ces gens. Et cette douleur est entrée
entrée en elle, au plus profond de son cœur, et elle y est restée pour toujours. Και αυτός ο πόνος μπήκε μέσα στο σώμα της, στο πιο βαθύ σημείο της καρδιάς της και έμεινε εκεί για πάντα. Σιωνίκτος δεν ήταν πόνος για τους άλλους, ήταν ο πόνος των άλλων που έγινε δικός της, στο πιο βαθύ σημείο της καρδιάς της. Άρχισε να μεταμορφώνει όλον αυτόν τον πόνο σε έναν υπέροχο χορό. Δημιούργησε ένα μαγικό και υπέροχο χορό και τον ονόμασε Δελχή. Μέσα στο χορό εκείνη, σαν γιατρός, μεταμόρφωνε τον πόνο των άλλων σε ομορφιά και ευτυχία και μετά τον απελευθέρωνε. Ελευθέρωνε τους άλλους ανθρώπους από τον πόνο τους. Έκανε τον πόνο τους ελαφρύτερο. Δεν τον δυνάμωσε, δεν διαδήλωσε ενάντια στον πόνο. Το αντίθετο. Ne l'a pas augmenté, n'en a pas parlé, n'a pas lutté contre, mais au contraire, elle a placé la douleur des autres au centre de son cœur et à cet endroit, elle a dit mais cette douleur dans le sentiment de sa compassion infinie. Voilà, je viens de vous raconter la danse des μέσα στο συναίσθημα μιας ατέλειωτης συμπόνιας. Αυτό ήταν όλο. Τελείωσε. Μόλις σας αφηγήθηκα το Dance Δελχή.